Πες στη Μακηγιές ένα... Λοιπόν, νομίζω ότι και εσείς φυσικά μπορείτε να σχολιάζετε καλύτερα από το στούντιο ό,τι κρίνετε σκόπιμο και να μας διακόπτετε. Απλά δεν έχουμε και πάρα πολύ καλό ήχο τόσο. Υπάρχει και ο φυσικός ήχος του γηπέδου. Ξεκίνημα εδώ με Πεσέιρο, Λεμονή και ενός λεπτού σιγή. Σε πολύ λίγο θα δούμε για τα θύματα φυσικά από τις πυρκαγιές. Ενός λεπτού σιγή που τηρήθηκε, γιατί στα ελληνικά γήπεδα έχουμε συνηθίσει να μην το. Δεν έχουμε συνηθίσει μάλλον να το βλέπουμε αυτό. Στο 18 ξεκίνημα με καλή φάση για τον Ολυμπιακό. Μετά από 18 λεπτά παιχνιδιού φλίαρου για τις δύο ομάδες. Ο Άντζας δεν προλαβαίνει σχεδόν πάνω στην γραμμή να σπρώξει την μπάλα στα δίχτυα του εξωτερωμένου Μάλαρτς. Φάουλ του Γκαλέτη, κεφαλιά του Κοβάσεβιτς. Πολύ καλό στο ψηλό παιχνίδι ο Σέρβος. Δεν μπόρεσε ο Άντζας, βλέπετε. Πολύ καλή ευκαιρία. Στο 18. 1,5 λεπτό μετά. Γέμισμα του Γκαλέτη. Κοβάσεβιτς γυρίζει έξω. Η σέντρα που γίνεται δεν μπορεί να διώξει ο Τζιόλης. Φάση διαρκείας και πάλι ο Γκαλέτη λίγο έξω. Ο Μάλαρτς νομίζω ότι και εδώ δεν είχε αντίληψη της φάσης. Ένας Ολυμπιακός ο οποίος έδειξε σιγά σιγά τα δόντια του. Ένας Ολυμπιακός που θα είναι καλύτερος στο θέμα κατοχή της μπάλας και κυρίως στο πώς μπορεί να γίνει απειλητικός. Λάθος το Ανακαρίρε στο 22. Η μεγαλύτερη ευκαιρία του Ολυμπιακού μέχρι αυτή το Ρωσίδη στο 75. Δοκάρι από τον Ελούα Λούα, ο οποίος πέρασε και τον Μάλαρτς. Εδώ καθυστερεί να γυρίσει την μπάλα στον συμπαίκτη του και προσπαθεί να το κάνει και πάλι μόνος του. Χαμένη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Λάθος το Ανακαρίρε. Νομίζω εδώ δεν χρειάζεται σχόλια. Βγαίνει ο Μάλαρτς, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Και ο Λούαλου έχει βγει λίγο δεξιά. Αν γύρισε στο σώμα του καλύτερα, ίσως να έχει καταφέρει να σκοράρει. Δεν τα κατάφερε. Πρώτη ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό στο 24, αυτή εδώ. Με τον Γιάννη Γκούμα. Από φάουλ του Καραγκούνη, μια φάση στα καρέ του Αντώνιο Νικοπολίδη, ο οποίος εδώ ενήργησε πάρα πολύ καλά, αν και ευνηδιάστηκε από το φάουλ του Μάτος στο 38. Ο Βραζιλιάνος απείλησε. Ξανά ο Μάτος, ο οποίος είναι πολύ καλός στα φάουλ και στην Παιανία έχει δοκιμαστεί και στα φιλικά. Αλλά ο Νικοπολίδης στη γωνία του έπεσε και έδιωξε ενστικτωδώς. Κεφαλιά του Κοβάσεβιτς στο 42 από φάουλ του Γκαλέτη, ο οποίος εκτελούσε όλες τις στιμένες μπάλες για τον Ολυμπιακό. Άλλη μία. Το είχε επισημάνει ο Πεσέιρο όλη την εβδομάδα αυτή. Ενώ εδώ ο Λουαλούα δεν μπορεί να νικήσει τον Μάλαρτς. Ότι είναι πάρα πολύ καλή η παίκτες του Ολυμπιακού στις στιμένες φάσεις. Γι' αυτό έβαλε τον Τζιόλι μέσα. Ο Ρεχάγκελ με τον κύριο Τοπαλίδη δεν ξέρω τι μπορεί να ήταν και ποιος μπορεί να είναι ικανοποιημένοι. Από τους Έλληνες μας έρχονται φυσικά. Από αριστερά προς τα δεξιά Καρνέζης, Μόρις, Σαλπικίδης στην εξέδρα. Σαλπικίδης τιμωρημένος, θυμίζω. Δεύτερο ημιχρόνο. 48 κεφαλιά Παπαδόπουλου, ο οποίος μάλλον ευνηδιάστηκε, δεν γυρίζει καλά το κορμί του, η μπάλα έξω. Ένα δεύτερο ημίχρονο με πολύ λιγότερη μπάλα, πολλές διακοπές, πολλά νεύρα και σιγά σιγά περισσότερη κούραση να φαίνεται και στις δύο ομάδες. Ίσως λίγο παραπάνω σε κάποιους παίκτες του Παναθηναϊκού ατομικά. Ωραία ενέργεια από τον Τζιόλι, γυρίζει στον Μάντζιο, αυτός αδύναμο πλασέ. Ο Μάντζιος γενικά δεν ήταν σε πάρα πολύ καλή βραδιά για επιθετικό περιοχής. Περιφερειακός πήγε καλά, ο Πεσέιρο βλέπετε εδώ και αυτός απορεί. Ένα φάουλ από τον Καραγκούνη, μπάλα ψηλά. Καραγκούνης ο οποίος είχε πολύ όρεξη, πολύ κινητικότητα και πολύ γκρίνια προς τον Κασναφέρη. Αλλά χωρίς ουσία. Στολτίδης και Κοβάσεβιτς προσπάθησαν στο 58 να νικήσουν τον Μάλαρτς. Μάλλον μπερδεύτηκαν και οι δυο τους. Δεν τα κατάφεραν και πάλι ο Παναθηναϊκός. Με τον Τζιόλι, ο οποίος έκανε ωραία ενέργεια από πιο νωρίς. Πέρασε 2-3 παίκτες, αλλά το σουτ δεν μπορούσε να ανησυχήσει τον Αντώνη Νικοπολίδη. Στο 60 αυτή η φάση. Εδώ ο Καραγκούνης πέφτει κάτω από το μαρκάρισμα του Λουτσιάνο Γκαλέτη. Αν είπα καλά. Ναι, και εδώ αρχίζουν τα νεύρα. Λεοντίου με Γκαλέτη σε κάποια διεθνή γλώσσα του ποδοσφαίρου τα λένε. Δεν βγάζουν άκρη, μπαίνουν και άλλοι στη μέση. Ο Κασναφέρης είναι κοντά και παρακολουθεί. Δεν απέβαλε κανέναν εκεί. Κεφαλιά και τεράστια ευκαιρία με τον Τοροσίδη. Κεφαλιά από τον Στολτίδη. Τοροσίδης από κοντά σε κενή εστία δεν μπορεί να κάνει το 0-1. Ηλιοφόρος παγώνει, αλλά όχι για πολύ. Διότι ο Τοροσίδης δεν έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Ξαναδείτε αυτή τη φάση, για μένα είναι η κλασικότερη του αγώνα. Με αυτή του Λουαλούα φυσικά. Δεν παίρνει κεφαλιά ο Άτζιας. Την παίρνει ο Στολτίδης. Δεν ξέρω αν υπάρχει offside. Εγώ δεν έχω δει τη φάση. Τη βλέπω τώρα κι εγώ, όπως φαντάζομαι κι εσείς. Θα μας τα πούνε αργότερα οι αξιότιμοι κύριοι διαιτητές. Όμως είναι η κλασικότερη ευκαιρία του Ολυμπιακού, αφού δεν σφύριξε κανένα τίποτα. Η φάση μετράει. Ο Τοροσίδης κάνει τεράστια ευκαιρία στο 75. Ο Λεοντίου είχε βγει νωρίτερα με αλλαγή. Πρέπει να έχει σοβαρό πρόβλημα στο πόδι. Γύρισε πάρα πολύ το αριστερό του. Εκτινάσεται ο Μάλαρτς και αποκρούει το σούτ αυτό ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Εδώ εντογή που μπήκε καθυστερημένα, έχω την αίσθηση στο παιχνίδι. Προσπαθεί να αναστατώσει τους αμυντικούς του Ολυμπιακού. Δεν τα καταφέρνει τόσο πολύ. Και εδώ αρχίζουν τα νεύρα. Μπαίνει στη μέση ο Νικοπολίδης. Ωραίες τιμές. Κεφαλοκλειδώματα. Το παιχνίδι είναι στις καθυστερήσεις πλέον. Ούτως ή άλλως είχαν πολλά νεύρα στο δεύτερο ημίχρονο. Εδώ κάπως ο Αντώνης Νικοπολίδης ηρεμεί και τον Εντογέ. Ο Άντσας αποβλήθηκε με δεύτερη κίτρινη. Κίτρινη δέχτηκε και ο Εντογέ. Δεν ήταν όμως η δεύτερη του.
Και εδώ ο Νικοπολίτης, ο οποίος αποδοκιμάστηκε έντονα στο φινάλε και μόνο στο φινάλε αποδοκιμάστηκε τόσο πολύ από τους φιλάθλους του Παναθηναϊκού, ανταποδίδει με ηρωνικό προφανώς χειροκρότημα. Τέλος το παιχνίδι στη Λεωφόρο. Ένα μάλλον μέτριο προς το κακό από πλευράς θεάματος παιχνίδι. Έληξε χωρίς σκορ 0-0 και νομίζω με τον Ολυμπιακό να κερδίσει εντυπώσεις. Έχει την ουσία και τον Παναθηναϊκό να κερδίσει χρόνο μέχρι τις 23 του μηνός, όπου θα ξαναρριχθεί στη μάχη του πρωταθλήματος. Ίσως να είναι πιο έτοιμος, ίσως ο Πεσέρο να ήξερε ότι η ομάδα του δεν είναι τόσο έτοιμη ακόμα.